Καλησπέρα. Σήμερα θα πούμε για κάποια πράγματα για την ύλη της φυσικής της Β' Γυμνασίου, συγκεκριμένα για το πρώτο νόμο του Νεύτωνα, για την αρχή του Αρχιμίδη και την αρχή του Πασκάλ. Ας ξεκινήσουμε με τον πρώτο νόμο του Νεύτωνα, ο οποίος λέει ότι όταν η συνισταμένη των δυνάμεων είναι 0, όταν το εφολικό δηλαδή είναι 0, το σώμα ισορροπεί, δηλαδή διατηρεί τη ταχύτητά του σταθερή. Ή αλλιώς, μια άλλη διατύπωση του πρώτου νόμου του Νεύτωνα είναι ότι όταν ένα σώμα που κινείται, συνεχίζει να κινείται μέχρι να το ασκηθεί μια δύναμη που θα το σταματήσει. Έτσι βλέπουμε στο σχήμα έχουμε ένα σώμα όπου ασκούνται δυνάμεις, οι οποίες όμως αλληλοεξουδετερώνουν μεταξύ τους και δίνουν συνισταμένη ίση με 0, το εφολικό είναι 0. Και αυτό το σώμα έχει μια ταχύτητα και αυτή η ταχύτητά του διατηρείται σταθερή. Ποια είναι η σπουδαιότητα του πρώτου νόμου του Νεύτωνα? Είναι ότι πάει κόντρα στην ανθρώπινη διέστηση και εμπειρία. Ξέρουμε από την εμπειρία μας, τον πραγματικό κόσμο, ότι κανένα σώμα δεν κινείται από μόνο του, όπως προτείνει ο πρώτος νόμος του Νεύτωνα. Όλα τα σώματα πρέπει να τους ασκείται μια δύναμη για να συνεχίσουν να κινούνται, αλλιώς σταματάνε. Έτσι ο Αριστοτέλης στα φυσικά, στο βιβλίο του στα φυσικά, είπε ότι τα σώματα έχουν τη τάση να σταματάνε. Και αυτό είναι διαισθητικά αυτό που αντιλαμβανόμαστε από την εμπειρία μας. Αργότερα όμως, με τη θεώρηση του Γαλιλαίου περί αδράνειας και αργότερα με την πληρέστερη διατύπωση του Νεύτωνα μέσα του πρώτου του νόμου, η αρχαία αυτή αντίληψη καταρρεύθηκε. Ο Γαλιλαίος είπε: τα σώματα έχουν τη τάση να διατηρούν τη ταχύτητά τους. Αυτή τους η ιδιότητα ονομάζεται αδράνεια, δηλαδή αδράνεια είναι η τάση των σωμάτων να διατηρούν τη ταχύτητά τους και το να αντιστέκονται σε οποιαδήποτε μεταβολή της ταχύτητάς του. Παραδείγματα αδράνειας. Βιώνουμε παραδείγματα αδράνειας και στην καθημερινή μας ζωή. Καταρχάς να πάω πίσω, να πω ότι ουσιαστικά ο Γαλιλαίος αυτό που είπε πάει κόντρα στην ανθρώπινη διαίσθηση. Δηλαδή, ενώ η ανθρώπινη διαίσθηση λέει ότι όταν κάτι το αφήνει στην ησυχία του κάποια στιγμή σταματάει, ο Γαλιλαίος λέει και ο Νεύτωνας ότι αν το αφήσει στην ησυχία του θα συνεχίσει να κινείται. Θα δούμε αργότερα για πώς γίνεται κάτι τόσο παράδοξο να ισχύει. Αλλά να δούμε παραδείγματα αδράνειας, όπου είναι η τάση των σωμάτων, είπαμε, να διατηρούν την κινητική τους κατάσταση, την ταχύτητά τους δηλαδή, και η αντίστασή τους στη μεταβολή της ταχύτητάς τους. Βιώνουμε παραδείγματα αδράνειας και στην καθημερινή μας ζωή. Παραδείγματος χάρη, όταν ένα αυτοκίνητο φρενάρει, το σώμα μας πάει προς τα μπροστά, γιατί κινείται με μια ταχύτητα και θέλει λόγω αδράνειας να συνεχίσει να κινείται. Αντιθέτως, όταν γκαζώνει το αυτοκίνητο, κολλάμε πίσω στο κάθισμα, γιατί το σώμα μας αντιστέκεται στη μεταβολή της ταχύτητάς του, λόγω αδράνειας. Έτσι, όταν πατάμε φρένο, πάμε προς τα μπροστά, γιατί το σώμα μας θέλει να συνεχίζει να κινείται. Όταν πατάμε γκάζι, τότε πάμε προς τα πίσω, γιατί το σώμα μας δεν θέλει να επιταχύνει, θέλει να κρατήσει την ταχύτητα που είχε ήδη. Και εδώ έχουμε μια φωτογραφία για ποιο λόγο πρέπει να φοράμε ζώνη, διότι αν φρενάρουμε απότομα ή τρακάρουμε, τότε το σώμα μας θέλει να συνεχίσει να κινείται και αν δεν φοράμε ζώνη, το κεφάλι μας θα χτυπήσει το μπαμπρίζ. Ποιο είναι το μέτρο της αδράνειας? Το μέτρο της αδράνειας είναι η μάζα. Δηλαδή, όσο πιο μεγάλη είναι η μάζα του σώματος, τόσο μεγαλύτερη αδράνεια έχει. Δηλαδή, έχει μεγαλύτερη τάση να διατηρήσει τη ταχύτητά του και αντιστέκεται περισσότερο στη μεταβολή της ταχύτητάς του. Παραδείγματος χάρη, ένα βαρύ αντικείμενο είναι πιο δύσκολο να το θέσεις σε κίνηση ή να το σταματήσεις. Και έτσι βλέπουμε εδώ δύο άνδρες, όπου ένας μπρώχνει ένα βαρύ αντικείμενο, ένα αυτοκίνητο, και ο άλλος μπρώχνει ένα κουτί. Προφανώς και είναι πολύ πιο δύσκολο να σμπρώξεις ένα αυτοκίνητο, παρόλο που έχει ρόδες και να κυλάει πιο εύκολα, γιατί είναι πιο βαρύ. Έχει μεγαλύτερη αδράνεια και αντιστέκεται περισσότερο στην μεταβολή της ταχύτητάς του. Και είναι και πιο δύσκολο να το σταματήσεις κιόλας. Γιατί όμως τα σώματα σταματάνε?
επιστρέφουμε πίσω στο προηγούμενο ερώτημα. Πώς γίνεται τα σώματα να σταματάνε, ενώ ο πρώτος νόμος του Νεύτωνα λέει ότι τα σώματα πρέπει να συνεχίζουν, άμα τα αφήσει στην ησυχία τους, να συνεχίζουν να κινούνται με σταθερή ταχύτητα. Το ερώτημα παραμένει, τα σώματα μπορούν να κινούνται με σταθερή ταχύτητα άμα τα αφήσουμε, τότε γιατί σταματάνε μετά από λίγο? Τι είναι αυτό που τα σταματάει? Και η απάντηση είναι η δύναμη της τριβής. Ο λόγος που σταματάνε τα αντικείμενα δεν είναι γιατί σταματάνε από μόνα τους, όπως πρότεινε ο Αριστοτέλης. Δηλαδή, ο Αριστοτέλης είπε ότι η φυσική κατάσταση των σωμάτων είναι η ακινησία και όταν τα θέτουμε σε κίνηση, μετά από λίγο σταματάνε γιατί επιστρέφουν πίσω στη φυσική τους κατάσταση. Όμως κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Τα σώματα σταματάνε όχι από μόνα τους, αλλά σταματάνε λόγω της τριβής που αναπτύσσεται μεταξύ του σώματος και του δαπέδου. Αν δεν υπήρχε τριβή, δηλαδή αν το σώμα κινούνταν πάνω σε λίγο δάπεδο, τότε τα σώματα θα κινούνταν επαόριστο με σταθερή ταχύτητα. Άρα, η φυσική κατάσταση των σωμάτων δεν είναι η ακινησία, η φυσική κατάσταση των σωμάτων είναι η κίνηση, με σταθερή ταχύτητα. Απλά λόγω της τριβής, όλα τα σώματα βλέπουμε στην καθημερινή μας ζωή ότι άμα σμπρώξουμε ένα αντικείμενο, μετά από λίγο θα γλιστρήσει και θα σταματήσει. Τι είναι όμως η τριβή και από πού προέρχεται? Η τριβή είναι μια δύναμη που ασκείται στα σώματα όταν βρίσκονται σε επαφή και κινούνται παράλληλα, δηλαδή τρίβονται. Η τριβή έχει κατεύθυνση πάντα αντίθετη με τη φορά της κίνησης, δηλαδή αν το σώμα πάει μπροστά, τότε η τριβή τραβάει το σώμα προς τα πίσω μέχρι να το σταματήσει. Έτσι βλέπουμε εδώ έχουμε ένα σχήμα με ένα σώμα που κινείται προς τα δεξιά, έχει μια ταχύτητα προς τα δεξιά και έχουμε μια τριβή που είναι δύναμη, είπαμε, η οποία είναι αντίθετη της φοράς της κίνησης. Το σώμα πάει προς τα δεξιά, η τριβή πάει προς τα πίσω και προσπαθεί να σταματήσει το αντικείμενο από το να κινείται. Πού οφείλεται όμως η τριβή? Η τριβή οφείλεται στην εμπλοκή των ατελειών που υπάρχουν στο σώμα και στο δάπεδο, δημιουργώντας αντίσταση και δυσκολία στη κίνηση. Δηλαδή, άμα το δούμε μικροσκοπικά, οι επιφάνειες αυτές οι δύο έχουν ατέλειες, δεν είναι τελείως λίες, έχουν ατέλειες. Και αυτές οι ατέλειες εμπλέκονται μεταξύ τους και αυτό δημιουργεί μια δυσκολία στη κίνηση. Και αυτή η δυσκολία στην κίνηση εκφράζεται με τη δύναμη της τριβής. Όπως είπαμε, η τριβή είναι η δύναμη που ασκείται στα σώματα όταν τρίβονται και είναι αντίθετη στη φορά της κίνησης. Ναι. Πάμε πίσω στο πρώτο νόμο του Νεύτωνα που λέγαμε. Άρα λοιπόν, αν δεν υπάρχει η τριβή ή κάποια άλλη δύναμη, τότε σύμφωνα με το πρώτο νόμο του Νεύτωνα, τα σώματα θα κινούνταν επαόριστο με σταθερή ταχύτητα. Έτσι δεν είναι? Πού μπορεί να συμβαίνει αυτό? Στο αχανές διάστημα. Αν ρίξουμε μια πέτρα στο αχανές διάστημα, μακριά από λοιπά βαρυτικά πεδία, τότε η πέτρα θα συνεχίσει να κινείται για πάντα, μέχρι να συναντήσει εμπόδιο ή βαρυτικό πεδίο. Έτσι συμβαίνει επειδή δεν ασκείται καμία δύναμη, η συνισταμένη των δυνάμεων είναι 0, άρα η ταχύτητα πρέπει να διατηρείται σταθερή, σύμφωνα με το πρώτο νόμο του Νεύτωνα. Και αυτό συμβαίνει στο αχανές διάστημα. Δεν υπάρχουν βαρυτικές δυνάμεις, δεν υπάρχουν λεπτές δυνάμεις, δεν υπάρχει τριβή. Επομένως, άμα ρίξουμε μια πέτρα στο διάστημα, αυτή θα συνεχίζει να κινείται για πάντα. Γι' αυτό το λόγο δεν χρειάζονται τα διαστημόπλαια να καίνε συνεχώς καύσιμο. Έχουμε στείλει διαστημόπλαια που ταξιδεύουν έτη φωτός μακριά στο αχανέσιμα χωρίς καύσιμο. Και έχω εδώ μια φωτογραφία του Voyager 2, που είναι μια διαστημοσκευή που ταξιδεύει στο αχανές διάστημα και στέλνει δεδομένα. Δεν καίει πλέον καύσιμο. Έκαψε καύσιμα όταν έκανε την εκκίνησή του και μέχρι να ξεφύγει από το βαρυτικό πεδίο της Γης και του ηλίου, μόνο τότε έκαψε καύσιμα. Από εκεί και πέρα δεν χρειάζεται να καίει καύσιμα, συνεχίζει. Αυτό κινείται μέσα στο αχανές διάστημα, κινείται με σταθερή ταχύτητα και ταξιδεύει. Επίσης, αν είχαμε ένα τέλεια λίγο δάπεδο, ένα πολύ καλογιαλισμένο παγοδρόμιο, ένα σώμα θα μπορούσε θεωρητικά να γλιστράει επαόριστον. Επειδή είναι αδύνατο να δημιουργήσουμε τη τέλεια λέει επιφάνεια χωρίς ατέλειες, θα υπάρχει πάντα τριβή, έστω και μικρή, που θα σταματάει τα σώματα μετά από λίγο. Δηλαδή και το πιο καλογιαλισμένο πάγο να δημιουργήσεις, επειδή πάντα υπάρχουν ατέλειες,
πάντα θα υπάρχει μια μικρή τριβή. Βέβαια, όσο πιο καλογιαλισμένος είναι ο πάγος, τόσο μικρότερη είναι η τριβή και άρα τόσο πολύ θα γλιστράνε τα αντικείμενα, δηλαδή θα σταματήσουν μετά από περισσότερη ώρα. Άνωση και αρχή του Αρχιμίδη. Τώρα πάμε στην άνωση και στην αρχή του Αρχιμίδη. Ξεφεύγουμε από το πρώτο νόμο του Λεύθερου. Τι είναι καταρχάς η άνωση? Η άνωση ονομάζεται η κατακόρυφη δύναμη προς τα πάνω που ασκεί το ρευστό στο βυθιζόμενο σώμα. Έτσι έχουμε εδώ πέρα μια δεξαμενή, με μέσα έχει νερό και έχουμε βυθίσει ένα σώμα και το νερό από μέσα ασκεί μια δύναμη α, άνωση, προς τα πάνω και είναι ο λόγος που επιπλέει το σώμα. Πέρα όμως από την άνωση ασκείται και το βάρος και η δύναμη του βάρους. Αν το βάρος είναι μεγαλύτερο από την άνωση, τότε το σώμα βυθίζεται, όπως βλέπουμε στη δεξιά εικόνα που το σώμα έχει βυθιστεί. Αν όμως δεν ισχύει κάτι τέτοιο, το σώμα επιπλέει. Όπως βλέπουμε στην αριστερή εικόνα, το σώμα επιπλέει, οι δυνάμεις εξισορροπούνται, οι συνισταμένες δυνάμεις είναι σε 0 και το σώμα επιπλέει. Πού οφείλεται όμως η άνωση, από πού δημιουργείται δηλαδή? Η άνωση οφείλεται στη διαφορά υδροστατικής πίεσης που ασκείται στο σώμα. Η υδροστατική πίεση είναι μεγαλύτερη από κάτω από ότι από πάνω, λόγω βάθους, οπότε δημιουργείται μια ανοστική δύναμη προς τα πάνω. Δηλαδή στο πάτο του αντικειμένου η υδροστατική πίεση είναι μεγαλύτερη από ότι στην επιφάνεια του αντικειμένου, διότι η υδροστατική πίεση όσο πιο βαθιά πας τόσο μεγαλύτερη είναι. Άρα αυτή η διαφορά πίεσης δημιουργεί μια ανοστική δύναμη. Βέβαια, εγώ σχεδίασα και πλάγιες πιέσεις που ασκούνται, αλλά αυτές αλληλοξοδετερώνονται, επομένως δεν υπάρχει κάποια δύναμη αριστερά και δεξιά. Υπάρχει μια ανοστική δύναμη προς τα πάνω λόγω της διαφοράς πίεσης, υδροστατικής πίεσης. Πότε όμως ένα σώμα επιπλέει? Όπως είπαμε πριν, όταν το βάρος δεν ξεπερνάει την άνωση. Πότε συμβαίνει όμως αυτό? Αυτό συμβαίνει όταν η πυκνότητα του σώματος είναι μικρότερη από την πυκνότητα του υγρού. Γι' αυτό το λόγο τα πλοία μπορούν να επιπλέψουν παρόλο το τεράστιο βάρος τους, γιατί έχουν κενό χώρο και η συνολική πυκνότητά τους είναι μικρότερη του νερού. Έτσι δηλαδή τα πλοία, παρόλο που είναι τόσο βαριά, επειδή έχουν κενό στο σκάφος, έχει αρκετά κενό αέρα τέλος πάντων, που βυθίζεται κάτω και γι' αυτό το λόγο τα πλοία επιπλέουν, γιατί η συνολική πυκνότητα του πλοίου είναι μικρότερη της πυκνότητας του νερού. Άρα δεν έχει να κάνει με το βάρος, έχει να κάνει με την πυκνότητα. Η αρχή του Αρχιμίδη τώρα. Αφού είπαμε την άνωση, να πούμε την αρχή του Αρχιμίδη. Η αρχή του Αρχιμίδη λέει το εξής, ότι η άνωση ισούται με το βάρος του νερού που εκτοπίζεται όταν βυθίζεται ένα σώμα. Δηλαδή, αν έχουμε εδώ πέρα μια δεξαμενή και έχει μια στάθμη εδώ πέρα, όπως δείχνει η διαδικαιωμένη γραμμή, αν βυθίσουμε ένα σώμα, αυτή η στάθμη θα ανεβεί. Το νερό το οποίο βρίσκεται πάνω από αυτή τη στάθμη, αυτό το έξτρα νερό, το νερό που εκτοπίζεται όπως λέμε, το βάρος αυτού του νερού ισούται με την άνωση που ασκεί το νερό στο σώμα. Δηλαδή το βάρος του νερού που εκτοπίζεται, το βάρος του νερού το οποίο βρίσκεται πάνω από τη δικαιωμένη γραμμή, ισούται με την άνωση που ασκεί το νερό στο σώμα, που βυθίζεται. Και υπάρχει εδώ πέρα ένα πείραμα, όπου βυθίζεις ένα αντικείμενο μέσα στο νερό και ό,τι νερό εκτοπίζεται καταλήγει σε ένα μικρότερο δοχείο. Ξέρεις το βάρος του αντικειμένου ότι είναι 5 κιλά, είναι μάζω τώρα 50 νιούτον είναι το βάρος του. Βρίσκεις το βάρος του εκτοπισμένου νερού είναι 2 κιλά, άρα 20 νιούτον, άρα η άνωση θα είναι και αυτή 20 νιούτον. Και επειδή το βάρος είναι 50 νιούτον, η άνωση είναι 20 νιούτον, προφανώς το αντικείμενο θα φυδιστεί. Άμα το αφήσουμε θα φυδιστεί. Η αρχή του Πασκάλ. Τώρα πάμε στην αρχή του Πασκάλ. Η αρχή του Πασκάλ λέει το εξής απλό, ότι η μεταβολή της πίεσης σε ένα σημείο του ρευστού μεταφέρεται σε όλα τα σημεία του ρευστού. Άρα, ας πούμε, αν έχουμε μια δεξαμενή και έχω ένα έμβολο, ένα πιστόνι δηλαδή, και ασκώ μια δύναμη F στο έμβολο,
ασκώ μια πίεση η οποία είναι ίση με F δια α. F είναι η δύναμη, α είναι η επιφάνεια του εμβόλου. Αυτή η μεταβολή της πίεσης μεταφέρεται σε όλο τον όγκο του ρευστού, δηλαδή αυξάνεται η πίεση στην επιφάνεια του ρευστού, αυξάνεται και εδώ πέρα και εδώ πέρα και εδώ πέρα και εδώ πέρα, παντού σε όλο το ρευστό υπάρχει μια αύξηση της πίεσης. Όση πίεση ασκούμε, αυτή η πίεση μεταβάλλεται σε όλο το ρευστό. Και εδώ πέρα έχουμε μια διαφορετική διάταξη, όπου έχουμε το έμβολο εδώ κάτω, το οποίο ασκούμε μια δύναμη F καταρχάς για να συγκρατήσουμε το νερό από το να μην χυθεί, και ό,τι πίεση ασκούμε στο έμβολο, αυτή η πίεση μεταφέρεται σε όλο το ρευστό, αυτή η μεταβολή της πίεσης. Έτσι, άμα ασκώ 10 Πασκάλ, τότε η πίεση εδώ πέρα αυξάνεται κατά 10 Πασκάλ και εδώ και εδώ και εδώ και εδώ και σε όλο τον όγκο του ρευστού. Πάμε τώρα να δούμε μια εφαρμογή της αρχής του Πασκάλ, μια πολύ χρήσιμη εφαρμογή, η οποία είναι ο υδραυλικός αναλικιστήρας. Τώρα εδώ γίνονται λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα, έχει λίγο μαθηματικά. Ο υδραυλικός αναλικιστήρας είναι αυτή εδώ πέρα η διάταξη με τα δύο έμβολα. Έχουμε ένα μικρό έμβολο και ένα μεγάλο έμβολο. Ασκούμε μια δύναμη F1 στο μεγάλο έμβολο προς τα κάτω και κατά συνέπεια ασκείται, το ρευστό ασκεί δηλαδή, μια δύναμη F2 στο μεγάλο έμβολο προς τα πάνω. Εμείς ασκούμε στο μικρό και κατεβαίνει το μικρό το έμβολο και ανεβαίνει το μεγάλο το έμβολο. Η πίεση, η αύξηση της πίεσης που δημιουργούμε λόγω της δύναμης που ασκούμε στο μικρό έμβολο, το CP δηλαδή, είναι F1 δια α1, όπου α1 είναι το εμβαδόν του μικρού εμβόλου. Αλλά σύμφωνα με την αρχή του Πασκάλ τι είπαμε? Είπαμε ότι ό,τι μεταβολή πίεσης υπάρχει στο ένα σημείο του ρευστού υπάρχει και στα άλλα σημεία του ρευστού. Άρα η μεταβολή της πίεσης εδώ είναι ίση με τη μεταβολή της πίεσης στο μεγάλο έμβολο. Ναι, αλλά η πίεση στο μεγάλο έμβολο, η μεταβολή της πίεσης στο μεγάλο έμβολο, δίνεται από το τύπο F2 δια α2, όπου η F2 είναι η δύναμη αυτή η κατακόρυφη και το α2 είναι το εμβαδόν του μεγάλου εμβόλου. Και από ό,τι βλέπουμε υπάρχει μια ισότητα εδώ πέρα. Τα δύο κλάσματα αυτά είναι ίσα, γιατί οι μεταβολές της πίεσης είναι ίσες, άρα τα κλάσματα είναι ίσα. Αυτή η ισότητα καταλήγει σε αυτόν εδώ το τύπο, όπου λέει F2 ίσον α2 προς α1 επί F1. Η δύναμη F2 ισούται δηλαδή με αυτό το κλάσμα των εμβαδών επί τη δύναμη F1. Και επειδή το α2, το εμβαδόν δηλαδή του μεγάλου εμβόλου, είναι μεγαλύτερο από το α1, προκύπτει ότι η δύναμη F2 είναι μεγαλύτερη από τη δύναμη F1, δηλαδή ασκούμε μια μικρή δύναμη F1 και ασκείται στο μεγάλο έμβολο μια μεγάλη δύναμη F2. Και αυτό έχει σπουδαία χρήση, διότι μπορούμε με μια πολύ μικρή δύναμη, με αυτό το σύστημα, το υδραυλικό αναλικιστήρα, με μια πολύ μικρή δύναμη, με τη δύναμη του χεριού μας, να σηκώνουμε ολόκληρα αυτοκίνητα, διότι ασκούμε μια μικρή δύναμη F1 στο μικρό έμβολο και ασκείται μια τεράστια δύναμη F2 στο μεγάλο έμβολο και έτσι μπορούμε να σηκώνουμε ολόκληρα αυτοκίνητα. Και έχω εδώ πέρα ένα βίντεο όπου δείχνει αυτή την αρχή. Βέβαια εδώ πέρα το σύστημα είναι λίγο πιο περίπλοκο, έχει ένα ρεζερβουάρ και έχει και κάποιες βαλβίδες, αλλά η αρχή είναι η ίδια. Χρησιμοποιούμε τη δύναμη του χεριού μας, με μόνο τη δύναμη του χεριού μας καταφέρνουμε με τον υδραυλικό γρίλο, όπως λέγεται, να σηκώνουμε ένα ολόκληρο αυτοκίνητο. Αυτή είναι η σπουδαιότητα του υδραυλικού αναλικιστήρα. Βέβαια στην πραγματικότητα ο υδραυλικός αναλικιστήρας, ο υδραυλικός γρίλος δηλαδή, είναι πολύ πιο μικρός από ένα αυτοκίνητο, έχει αυτό εδώ πέρα το μέγεθος και χρησιμοποιείται κάπως έτσι, όπως θα δούμε στο βίντεο. Τοποθετούμε το μεγάλο έμβολο κάτω από το αυτοκίνητο και χρησιμοποιώντας ένα χερούλι σηκώνουμε το αυτοκίνητο και έτσι με μια μικρή δύναμη, με τη δύναμη του χεριού μας μπορούμε να σηκώνουμε ολόκληρα αυτοκίνητα. Μας δίνει αυτό που λέμε στη μηχανική
το μηχανικό πλεονέκτημα. Δηλαδή, με μία μικρή δύναμη μπορούμε να δημιουργήσουμε μία μεγάλη δύναμη και να σηκώσουμε ολόκληρο αυτοκίνητο. Και κάπως έτσι μπορεί να σηκωθεί το αυτοκίνητο και για τον οποιοδήποτε λόγο, είτε για αλλαγή λάστιχων, είτε για κάποιον άλλο λόγο. Αυτό ήταν το βίντεο σχετικά με αυτά τα θεωρήματα της φυσικής. Ελπίζω να είναι βοηθητικό για τις εξετάσεις. Αυτά. Καλή επιτυχία.